Στο γήπεδο των Λουτρών, 20η αγωνιστική στο πρωτάθλημα της πρώτης τοπικής κατηγορίας, το Σάββατο το απόγευμα, ο Παλαισβιακός υποδέχεται τον Κεραυνό. Δύο ομάδες που δίνουν ένα μεγάλο αγώνα για να αποφύγουν τη διαδικασία των μπαράζ, αλλά πολύ δύσκολα θα τα καταφέρουν, ειδικά ο Παλαισβιακός, ο οποίος βρίσκεται στην τελευταία θέση. Η είσοδος των ομάδων, λίγος ο κόσμος στο γήπεδο των Λουτρών, διατητής του αγώνα ο Παναγιώτης Κουλουδής, Βουλγαρέλης και Καρμύρης οι δύο βοηθοί του, παρατηρητής αγώνα ο Βασίλης ο Τζαγκάρης. Εδώ ο Κεραυνός, ο οποίος προέρχεται από ήττα με τον Αίγυρο. Από νίκη ο Παλαισβιακός, εδώ οι παίκτες του Κώστα Βαργεμέζη, που βρίσκονται σε πολύ δύσκολη βαθμολογική θέση, αλλά όσο ζουν ελπίζουν ότι μπορούν να αποφύγουν την τελευταία θέση που οδηγεί απευθείας στον υποβιβασμό. Η σέντρα έγινε, πρώτη μπαλιά για τους παίκτες του Παλαισβιακού. Κεραυνός εκτελεί ένα φάουλ μέσα στην περιοχή, πάει να βγάλει άμυνα του Κεραυνού, μια δεύτερη κεφαλιά, μπάλα θα βγει προς τα έξω, θα έρθει ο Καζατζόγλου, θα κάνει ένα σούτ, θα πέσει ο Καλαρέμας, πρώτη καλή στιγμή στο 5ο λεπτό, απειλεί ο Κεραυνός. Φάουλ για τον φιλοξενούμενο από το Δελόλμα, από τα πόδια του Δελόλμα, κόρνερ ο αμυντικός του Παλαισβιακού όπως είδαμε. Και εδώ η απάντηση με τον Τζομπανέλη, μια κεφαλιά, εύκολη λία για τον Κάμπερ. Οι γηπεδούχοι αναπτύσσονται και θα βγάλουν μια σέντρα στην περιοχή. Τζομπανέλης, περνάει πολύ ωραία, πέφτει. Διαμαρτύρονται εκεί ότι η ανατροπή έγινε μέσα, την ξαναδούμε, κίτρινη κάρτα πάντως δίνει ο Κουλουδής που ήταν κοντά στη φάση. Εδώ ο Καρανίκας, ξαναδούμε πάλι τη φάση αυτή εδώ. Βλέπετε λοιπόν τον Σοκράτη Παναγιώτου. Θέλει να περάσει στη γραμμή. Ο Κουλουδής είναι κοντά, δίνει φάουλ, το οποίο εκτελείται. Μπάλα όμως φεύγει ψηλά, χωρίς κανένα κίνδυνο για τον Κάμπερ. Εδώ μια κεφαλιά που θα γίνει, μπάλα θα πάει στον τερματοφύλακα από τον Κανόγκα. Παίκτες του Γιακαλή βγαίνουν μπροστά, Λάμπης Κανόγκας, εντυπωσιακή κεφαλιά του Στρατή Δελόλμα, 0-1 στο 31ο λεπτό. Ο Κεραυνός ανοίγει το σκορ, φέρνει την ψυχρολουσία στους παίκτες του Παλαισβιακού και στον πάγκο. Εδώ ο σκόρερ το πανηγυρίζει διόντως. Ξαναλέμε και πάλι όμορφη σέντρα του Λάμπη του Κανόγκα. Όμορφη και η κεφαλιά, δεν μπορεί να κάνει τίποτα ο Γιώργος ο Καλαρέμας. Βλέπει την μπάλα στα δίχτυα του. Ακόμη μια φορά το υπέροχο γκολ του Κεραυνού με το Στρατή Δελόλμα. Στο 31. Φιλοξενούμενοι παίρνουν κεφάλι στο σκορ. Προηγούνται με τον γκολ αυτό που είδαμε. Και εδώ ο Λάμπης Κανόγκας, ο δημιουργός της φάσης, αφιερώνει τη φανέλα στον αδερφό του Μάκη, ο οποίος είναι τραυματίας και ήταν στο γήπεδο βέβαια. Του αφιερώνει λοιπόν αυτή τη φανέλα. Παίκτες του Κεραυνού με τον Κανόγκα και πάλι θα πέσει εκεί ο τερματοφύλακας του Παλαισβιακού, θα βγάλει. Στο 39 η άμυνα του Παλαισβιακού θα βγάλει, θα έρθει εκεί ο αρχηγός του Κεραυνού, ο Καρατσιάρης, ένα σουτ, δεν ήταν άσχημο. Δεύτερο ημίχρονο, 0-1 το πρώτο με τον γκολ που είδαμε του Στρατή Δελόλμα. Στο 57ο λεπτό, Σοκράτης Παναγιώτου θα κάνει και ένα σουτ, αλλά φεύγει έξω από τα δοκάρια. 59ο λεπτό. Μπάλα στον Χοντρό. Θα πέσει εκεί ο τερματοφύλακας να μαζέψει. Οι παίκτες του Παλαισβιακού πάλι επιμένουν. Είναι πίσω στο σκορ. Αλλάζουν πολύ ωραία την μπάλα. Θα καταλήξει στο Χοντρό. Θα κάνει ένα σούτ. Εντυπωσιακή απόκριση του Στρατή Κάμπερ σε κόρνερ. Να απαντάει ο Παλαισβιακός. Πολύ καλή φάση. 60 λεπτό. Δελόλμας. Κάνει και ένα σούτ. Η μπάλα στην οριζόντια δοκό. Στο πάνω μέρος. Καλό το σούτ του Στρατή Δελόλμα ακόμη μια φορά. Στο πάνω μέρος της οριζόντια δοκού. Άτυχος εδώ ο Κεραυνός, ο οποίος και πάλι είναι στην επίθεση. Στο 67 θα δώσει φάουλ. Σωστά ο Κουλουδής έξω από την περιοχή. Μποντακόπουλος σκάβει την μπάλα. Με τη βοήθεια του Καλαρέ με πάλι πάει στο δοκάρι. Δεύτερο δοκάρι για τον Κεραυνό. Εδώ ξαναβαίνουμε και πάλι.
Εκτινάζεται ο τερματοφύλακας, η μπάλα τραντάζει το οριζόντιο δοκάρι. Δεύτερο δοκάρι. Στο 76 είχε κίτρινη ο Κοντονίκας. Ξαναδούμε και πάλι εδώ στο μαρκάρισμα. Φαίνεται λίγο αυστηρή η κίτρινη κάρτα του διαιτητή. Δεύτερη κίτρινη κόκκινη. Ο Κεραυνός μένει με 10 στο υπόλοιπο. Ο Λεσβιακός όμως είναι αυτός που θέλει να μπει στην περιοχή. Ένα σουτ, θα πέσει ο Κάμπερ. Να λοιπόν. Γονιδέλη το σουτ αυτό που είχε περάσει ως αλλαγή. Τελευταίες στιγμές του παιχνιδιού. Ο Κεραυνός κρατάει αυτό το 0-1. Παίρνει 3 υπερπολίτιμους βαθμούς. Μια ψημαχία εδώ. Είναι το τελευταίο σφύριγμα του διαιτητή Κουλουδί. 0-1 θα κερδίσει το Σάββατο ο Κεραυνός. Στράτο, με το δικό σου γκολ σήμερα ο Κεραυνός κέρδισε ένα πολύ σημαντικό τρίποντο. Η ομάδα με τους 3 βαθμούς που πήρε απέφυγε σημαντικά τις τελευταίες θέσεις. 2 λόγια για το παιχνίδι. Καλησπέρα καταρχήν. Ξέραμε ότι είναι ένα πολύ σημαντικό παιχνίδι για μας. Όλη τη εβδομάδα δουλέψαμε στις προπονήσεις με σοβαρότητα και ήρθαμε εδώ πέρα να πάρουμε τους 3 βαθμούς που ξέραμε ότι αν κερδίσουμε σήμερα θα μας δώσει ψυχολογία να προχωρήσουμε. Έχουμε μια σειρά αγώνων τώρα που θα προσπαθήσουμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο. Αυτό ακριβώς. Ακολουθούν 2 παιχνίδια με Βύρωνα και το άλλο είναι με την Αγιάσο. 2 παιχνίδια τα οποία και οι 2 αυτές τις ομάδες έχουν τους ίδιους στόχους με εσάς. Πώς θα προετοιμαστεί η ομάδα έτσι, κατάλληλα για να αντιμετωπίσει αυτούς τους αγώνες? Εμείς είχαμε ένα δύσκολο πρόγραμμα στην αρχή. Ξέραμε ότι τώρα ξεκινάνε τα πιο ευνοϊκά παιχνίδια και θα προσπαθήσουμε για να κάνουμε ό,τι καλύτερο. Σε μια σειρά αγώνων 7 παιχνίδια έχουν μείνει και θα προσπαθήσουμε να βγούμε από τα μπαράζ. Τα μπαράζ μέχρι τέλους οι ομάδες βλέπουμε κινούνται πάνω κάτω μαζί. Πιστεύεις στο τέλος θα καταφέρει ο Κεραυνός να είναι έξω από αυτά? Κοιτάξτε, είναι μια ομάδα που πέφτει κατευθείαν και 4 ομάδες πάνε στα μπαράζ. Εμείς αυτή τη στιγμή πήγαμε στους 19 πόντους και θα προσπαθήσουμε από νίκη σε νίκη να προσπαθήσουμε να βγούμε από τα μπαράζ. Εντάξει, τώρα και ό,τι προκύψει. Σήμερα η ομάδα του Κεραυνού κέρδισε ένα δύσκολο παιχνίδι. Πώς το είδες εσύ? Ήταν ανάγκη να το πάρουμε αυτό το μάτς. Πριν αρχίσει ο αγώνας μπήκαμε μέσα για να το πάρουμε. Όπως όλα έδειξαν, μπήκαμε πιο δυνατά από τον αντίπαλο και κερδίσαμε. Βάλαμε τον γκολ. Ήταν αναμενόμενο να κερδίσουμε, διότι παίξαμε καλύτερα από τον αντίπαλο. Παράπονα από τη θυσία δεν έχουμε, διότι μας έπαιξε πίνγιντα να μας υποθέσουμε. Μόνο παράπονο είναι μια κάρτα που μας έβαλε, η οποία δεν ήταν, διότι έδωσε fair play, σε fair play κίτρινη. Αλλά όπως είπα από την αρχή του μάτς, μπήκαμε για να πάρουμε 3 βαθμούς. Μετά αυτή τη δύσκολη νίκη, πώς βλέπεις τη συνέχεια? Επίσης πριν ξεκινήσουμε τον αγώνα έχουμε πει να κερδίσουμε κάποια μάτς, τα οποία είναι 50-50 με εμάς. Βέβαια είναι δύσκολο να... Είμαστε σε μια περίοδο που όλα τα μάτς είναι ίδια και δύσκολα και για νίκη και για ήττα. Βέβαια πάμε για να τα πάρουμε όλα τα επόμενα τα μάτς. Σοκράτη, σήμερα η ομάδα σου δεν παρουσίασε καλό πρόσωπο μέσα στο γήπεδο. Ποια στοιχεία πιστεύεις ότι ήταν αυτά τα οποία έκαναν το αποτέλεσμα? Ίσως επειδή όσο περνάει ο χρόνος για τον Παλαισβιακό ανεβαίνει και το άγχος και η πίεση. Σήμερα, κακά τα ψέματα, αν κερδίζει τον αγώνα, θα αποφεύγαμε συνδυασμό αποτελεσμάτων 3 ομάδες και θα βρισκόμασταν πάνω από την θέση του υποβασμού. Λίγο το άγχος, λίγο η μπάλα που δεν μας έκανε τα χατήρια, λίγο η άλλη ομάδα που υπερίσχυε σε μια φάση και έβαλε τον γκολ. Εντάξει. Από εδώ και μπρος πόσο δύσκολη είναι η συνέχεια για τον Παλαισβιακό? Εντάξει, δεν πιστεύω ότι με το σημερινό μάτς κρίθηκαν όλα. Απλά έχουμε άλλη μια ευκαιρία στο επόμενο μάτς να κερδίσουμε τον αγώνα, να πάρουμε 3 βαθμούς και ανεβούμε λίγο και ψυχολογικά αλλά και βαθμολογικά. Παίζετε με τον Ελίτη, είναι μια ομάδα και αυτή με τους ίδιους στόχους με εσάς. Πρέπει οπωσδήποτε να κατακτήσετε τους 3 πόντους, διότι είναι παιχνίδι ζωής και θανάτου. Ναι, και ο Ελίτης είναι μια πολύ καλή ομάδα. Πιστεύω είναι μια ομάδα στα μέτρα μας και θα γίνει ένα πολύ καλό και πολύ δυνατό παιχνίδι, γιατί και οι 2 ομάδες θέλουν πολύ το αποτέλεσμα. Αλλά πιστεύω, άμα με τη βοήθεια του προπονητή μας, τον κύριο Βαργεμέζη, ο οποίος είναι και κοντά μας, μας βοηθάει, πιστεύω με μια σωστή προετοιμασία μπορούμε να κερδίσουμε τον αγώνα. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε. Μάιψε τα. Λευτέρη,
Σήμερα η ομάδα σου κατάφερε και πήρε ένα σημαντικό τρίποντο. Εσύ αποβλήθηκες από τον αγώνα, είδαμε διαμαρτυρήθηκες. Έχεις να μας πεις δύο λόγια για τη φάση? Τίποτα. Εγώ πήρα, πιστεύω, μια κάρτα. Την πρώτη ήταν άδικη. Δώσανε την μπάλα, είχαν βγάλει τα παιδιά την μπάλα. Κάναμε fair play. Την έδωσα πίσω την ώρα που την έδινε την μπάλα. Σφύριξε ο διαιτητής. Γύρισε, μου έδωσε κάρτα. Και στην επόμενη φάση μου δίνει και δεύτερη κάρτα. Δεν ξέρω τι να πω. Εντάξει. Πιστεύω δεν ήταν. Τώρα και στο παιχνίδι τώρα που μας ένοιαζε εμάς, εμείς δουλέψαμε για να το πάρουμε. Είχαμε δύσκολο πρόγραμμα στην αρχή. Είχαμε στοχεύσει τα παιχνίδια τώρα με ομάδες που μπορούμε να κερδίσουμε. Για να πάμε όσο πιο ψηλά μπορούμε και αν μπορέσουμε να βγούμε και απευθείας από τον μπαράζ, να μην πάμε καθόλου μπαράζ. Ο Κεραυνός στο ξεκίνημα του πρωταθλήματος δεν έκανε καλή αρχή, δεν έκανε καλό ξεκίνημα, είχε μείνει πίσω στη βαθμολογία. Βλέπουμε στη συνέχεια έχει καταφέρει και έχει φτάσει σε ένα επίπεδο που έχει ξεφύγει με αυτή τη νίκη σήμερα, τον βοήθησε και έχει ξεφύγει από τις τελευταίες θέσεις. Πιστεύεις ότι τελικά ο Κεραυνός θα είναι μια από τις ομάδες οι οποίες δεν θα μπουν μέσα στα μπαράζ? Εγώ ήρθα στην ομάδα τον Φεβρουάριο. Ήρθα γιατί είχε καλό υλικό η ομάδα και ήθελε 2-3 προσθήκες για να μπορέσει να καταφέρει το στόχο της, που είναι να βγει από τον μπαράζ. Το υλικό το έχουμε. Τα παιχνίδια τώρα που έχουμε στη συνέχεια είναι παιχνίδια τα οποία μπορούμε να τα κερδίσουμε και πιστεύω ότι άμα συνεχίσουμε έτσι θα βγούμε από τον μπαράζ. Διαμαρτύρομαι έντονα, όχι για το ποδοσφαιρικό τμήμα που έγινε ο αγώνας, αλλά από τη συμπεριφορά του προπονητή, του κυρίου Γιακαλή, που απεκάλεσε μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Παλαισβιακού Λαμόγιο, ενώ όλοι οι οποίοι βρισκόμαστε στον Παλαισβιακό έχουμε δείξει δείγματα γραφής σε όλη την κοινωνία. Θα παρακαλώ πολύ, όσοι ο παρατηρητής του αγώνα, εκτός από το έβρισε τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, έβριζε και τα παιδιά. Ο προπονητής είναι να διδάξει ήθος, δεν είναι να βρίζει τα παιδιά. Το μέλλον του ποδοσφαίρου, αν θέλει να πάμε μπροστά. Εγώ τουλάχιστον διαμαρτύρομαι αυτό για το μέλλον της ομάδος. Ο χρόνος θα δείξει. Αγωνιζόμαστε μέχρι το τέλος. Πέσαμε στις συμπληγάδες πέρτες, το αποτέλεσμα δεν μας πήγε, δεν πειράζει, συνεχίζουμε ακάδεκτη. Έχω εμπιστοσύνη στα παιδιά, στον προπονητή. Αλλά τουλάχιστον αυτό που κάνω αυτή τη δήλωση, διαμαρτύρομαι και δεν ξέρω τι άλλο θα προβώ για αυτή την ενέργεια. Πιστεύετε ότι ο Παλαισβιακός θα καταφέρει τελικά να παραμείνει στην κατηγορία? Εφόσον ζούμε, ελπίζουμε.